Σου έχω φτιάξει και τα αγαπημένα σου. Μισακά με πολύ μισακά. Καλώς στο φαρμακοποιό μας. Πώς είσαι, κορίτσι μου? Έλα, κάτσε να μου πεις τα νέα σου. Κάτσε ρε παπάκο, μην μπήκα. Πάνω σου τη βαλίτσα και έχω. Πάλι τα ίδια ιδιότητα. Τι θες πάλι? Τι γίνεται, Πέτρο, γιατί τσακώνονται? Κάθε μέρα αυτό γίνεται. Μη σου πω και χειρότερα. Από τότε που έφυγες δεν είναι το ίδιο. Γιατί? Έχει γίνει κάτι. Ελάτε να φάμε, έτοιμο το φαγητό. Άντε, καθίστε. Θα σας βάλω εγώ, θα βάλετε μόνοι σας. Βέβαια, να τους βάλεις εσύ. Για πες μας, αγάπη μου, πώς πας το θέση σου? Πολύ διάβασμα, όλη την ώρα σε εργαστήρια τρέχω. Μπράβο, παιδί μου. Τουλάχιστον έχουμε ένα επιστήμονα μέσα στο σπίτι. Να τα βλέπει και ο αδερφός σου, μήπως βάλει μυαλό. Μα αφού ο Πέτρος θέλει να ασχοληθεί με τη μουσική. Άκουσε εκεί μουσική. Ζωή είναι αυτή. Τον έχω ακούσει και έχει πολύ ταλέντο. Σαν χλαμάρες, ίδια με τη μάνα σου. Πέτρο! Μπαμπά! Έχω δίκιο και το ξέρει. Έχεις ξυπνήσει, Άρτεμις? Έχει πάει πρώτα από τις φίλες της. Ο πατέρας της το γυρίσει αργά το μεσημέρι από το νοσοκομείο. Πού πας εσύ πάλι? Έξω. Πάλι βγαίνει ο γιος σου. Όλα με αυτό να ασχολείσαι, άστο λίγο ήσυχο. Μπρο, εγώ θα το παίξω γάμο στο over 1,5 μπρο. Έχεις κάτι κολλάσει πάνω. Μπρο, εγώ πιστεύω ότι η ΑΕΚ θα το πάρει. Έχει 2,5 απόδοση, θα πάρει καλά λεπτά. Ούτε, μπρο, είναι και να το 1,5 χάσουν. απόδοση για αρχή. Να το χάσουν, δεν έχει πώς παίζουν. Ωραία, περίμενε, κάτσε να ρωτήσω. Τον Πέτρο που τα ξέρει καλύτερα. Πέτρο! Τι φεύγεις κιόλας? Θα ξανάρθω σύντομα. Κάτσε άλλο λίγο. Έστω για μια μέρα. Έχω να σου πω πολλά. Ωραία, θα μείνω. Αλλά πάμε για καφέ μόλις τελειώσω, εντάξει. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Διακόπτουμε την κανονική ροή του προγράμματός μας, καθώς συναγερμός έχει σημάνει στις αρχές για ένα σοβαρό περιστατικό, όπως φαίνεται με τις μέχρι τώρα πληροφορίες, καθώς αμαξοστοιχεία Intercity συγκρούστηκε με εμπορικό τρένο, με αποτέλεσμα 3 βαγόνια να εκτροχιαστούν. Πρόκειται για ένα τρένο που εκτελούσε στο δρομολόγιο Θεσσαλονίκη-Αθήνα και το περιστατικό αυτό συνέβη κοντά στη Λάρισα, στο ύψος του χωριού Ευαγγελισμός. Τι ώρα έφυγε το παιδί? Γύρω στις 10 γιατί? Πληροφορίες, υπάρχουν τραυματίες, έχουν σπεύσει στο σημείο. Όχι Θεό μου, σε παρακαλώ. Όχι το κοριτσάκι μου. Πάψε την κλάψα, φεύγουμε. Ενισχύονται εκεί οι δυνάμεις όπως και το ΕΚΑΒ προκειμένου να αποφευγήσουν τους ανθρώπους που βρίσκονται. Είναι εδώ, εντάξει. Έχει πιάσει φωτιά το συγκεκριμένο τρένο. Είναι όπως... Ένα πολύ σοβαρό περιστατικό στις Ράγες. Με τις πληροφορίες ήταν 11 και 23 πρώτα λεπτά στο σημείο του συμβάντος με τη σύγκρουση των 2 τρένων στη Λάρισα, στα Τέμπη. Ενισχύονται εκεί οι δυνάμεις
όπως και το ΕΚΑ. Έχει πιάσει φωτιά το συγκεκριμένο τρένο. Να σας πω ότι βρίσκονται σε πλήρη επιφυλακή, έχουν ανοίξει σχεδόν. Τα διεθνή μέσα καλύπτουν την ελληνική τραγωδία. Μια φρικτή η νύχτα για την Ελλάδα, κάνει λόγο το CNN, το οποίο μεταδίδει ότι τα σωστικά συνεργεία καθώς συνεχίζουν μια απελπισμένη αναζήτηση για επιζώντες μετά τη μετοπική σύγκρουση δύο τρένων. Ο συνδρομητής που καλέσατε δεν είναι διαθέσιμος και θα ειδοποιηθεί για την κλήση σας.